Δεν είμαι βέβαιος ότι μπορώ να θυμηθώ ποιος ήταν ο πρώτος υπερήρωας που γνώρισα, αλλά κατά πάσα πιθανότητα ήταν ο Σούπερμαν. Ως παιδί γεννημένο στη δεκαετία του 80, η πρώτη μου επαφή με τους υπερήρωες πιθανότατα ήταν μέσα από την ταινία Σούπερμαν του 1978. They can be a great people color they wish to be. They only lack the light to show the way. For this reason above all, I have sent them you, my only son. Και σίγουρα από τις σειρές κινουμένων σχεδίων. Κλασικά, όπως όλα τα παιδιά, ακόμα και σήμερα, ξύπναγα πρωί-πρωί το Σαββατοκύριακο και στις διακοπές του σχολείου και πήγαινα στο σαλόνι με την κουβερτούλα μου ή το σεντονάκι το καλοκαίρι, ξάπλωνα στον καναπέ, άνοιγα την τηλεόραση και έβλεπα Mickey Mouse. Τον Spider-Man τον γνώρισα μέσα από τη σειρά Spider-Man and His Amazing Friends, όπου ο αγαπημένος μου ήρωας δεν ήταν ο Spider-Man αλλά ο Iceman. Λάτρευα τα επεισόδια του Superman από τη σειρά του 1941, γιατί με ξετρέλαινε το animation, αλλά πάντα είχαν άθλια φωτεινότητα και μικροσκοπικούς υπότιτλους. Τους Captain America, Iron Man, Thor και πολλούς άλλους ήρωες τους έλπα στις σειρές της Marvel του 1966, οι οποίες πεζόντουσαν πολύ νωρίς, σε φάση όπως τώρα η Μεν και η Then ή το Πάτερ Ημών, και νευρίαζα πάρα πολύ με τον εαυτό μου, γιατί πολλές φορές δεν κατάφερα να ξυπνήσω τόσο νωρίς και τα έχανα. Εκτός βέβαια από την τηλεόραση, σε έντυπη μορφή διάβαζα οτιδήποτε κυκλοφορούσε από τις σειρές της Disney. Mickey Mouse, κλασικά, Mickey, Super Mickey, αλλά παραδόξως όχι το κόμιξ. Ερχόταν λοιπόν το καλοκαίρι και διακοπές με τους γονείς, όπου έπαιζε πάρτι στο νησί, όταν εγώ και ο αδερφός μου καταφέραμε να βρούμε το κέντρο τύπου. Εκεί χανόμουν στο φανταστικό κόσμο των υπερηρωικών κόμιξ, όπου έπρεπε να επιλέξω 1 με 2 τεύχη το πολύ, συνήθως τόμους, για να μου τους αγοράσω. Από τις πρώτες επιλογές μου ήταν το Spider-Man 355, το οποίο είχε ως τρίτη ιστορία το μισό Secret Wars 2, τεύχος 9. Με το που επιτρέπει στον εαυτό του Beyonder να γίνει θνητός, εμφανίζεται μπροστά του ο Μεφίστο. Θέλοντας λοιπόν ο Μεφίστο να τον τιμωρήσει για τις απειλές του, ότι τα κατέστρεφε όλες τις υπάρξεις, ένα από τα βασανιστήρια που του κάνει είναι να γεμίσει το κορμί του Beyonder με σκουλίκια. Αυτό το πάνελ νομίζω δεν θα το ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Ένα ακόμη τεύχος που δεν θα ξεχάσω ποτέ είναι το Super Spider-Man 25, όπου εκεί γνώρισα για πρώτη φορά τον US Agent και λάτρεψα τη στολή του. Η πραγματική μου όμως σχέση με τον Spider-Man και με οποιοδήποτε περιοδικό ελληνικών εκδόσεων με τον ίδιο τίτλο ξεκίνησε την 3η 28 Ιουλίου του 1992, όταν και αγόρασα από το περίπτερο το Spider-Man τεύχος 584 με την ιστορία Name of the Rose Part 1 of 6. Αυτό το βίντεο είναι το πρώτο από μια σειρά βίντεο όπου θα δούμε και θα αναλύσουμε τις σημαντικότερες συνεχόμενες ελληνικές εκδόσεις περιοδικών με ήρωα και τίτλο Spider-Man. Τον Απρίλιο του 1977, η Καμπανάς Ελλάς, μετά την επιτυχία των τίτλων Master Kung Fu και Captain America, πραγματοποιεί ένα μεγάλο άνοιγμα στα κόμιξ της Marvel, με έναν από τους πρώτους τίτλους να είναι το περιοδικό Spider-Man. Το πρώτο αυτό τεύχος περιέχει τα Amazing Spider-Man 1, Fantastic Four 1, τα 2 πρώτα μέρη του τεύχους, και Captain Marvel 1. Φυσικά η Καμπανά Ελλάς δεν έξισε ποτέ τη διάθεσή της για κανόνιστα εξώφυλλα, οπότε προφανώς το εξώφυλλο του τεύχους δεν είναι αυτό το Amazing Spider-Man 1, αλλά του The Amazing Spider-Man Annual 10. Στο δεύτερο τεύχος κάνει ένα μεγάλο χρονικό άλμα ως προς τις ιστορίες του Spider-Man και ξεκινά να κυκλοφορεί τις ιστορίες του ήρωα από το τεύχος 112 του The Amazing Spider-Man με σχετική ταύτιση των εξωφύλων. Αντίστοιχα, οι ιστορίες των Fantastic Four και Captain Marvel προχώρησαν χρονικά. Στους Fantastic Four, βέβαια, περιέχεται και το τρίτο μέρος της ιστορίας του Fantastic Four 1. Τα επόμενα χρόνια χαρακτηρίζονται ως χρυσή εποχή της Καμπανάς Ελλάς, καθώς κυκλοφορεί δεκάδες τίτλους της Marvel, φτάνει στο σημείο να κυκλοφορήσει μέχρι και τον τίτλο Love Story. Το επενδυτικό όμως αυτό άνοιγμα των εκδόσεων δεν κράτησε για πολύ. Στις αρχές της δεκαετίας του 80, οι περισσότεροι τίτλοι έχουν σταματήσει και στο τελευταίο τεύχος του Captain America διαφημίζεται ότι από τον Μάρτιο του 1982 οι ιστορίες του θα συνεχίσουν να εκδίδονται στο περιοδικό Spider-Man. Φυσικά, αυτό που δεν αναφέρεται στην είδηση είναι ότι πολύ σύντομα θα άλλαζε τελείως και η μορφή του περιοδικού Spider-Man. Τον Ιούλιο του 1982 κυκλοφορεί το τεύχος Spider-Man 65, το οποίο δεν είναι πλέον σε μέγεθος παρόμοιο με αυτό της Marvel και με 2 σελίδες έγχρωμες και 2 ασπρόμαυρες, αλλά κατά πολύ μικρότερο και με 2 σελίδες χρωματισμένες με πορτοκαλί χρώμα και 2 ασπρόμαυρες. Ο αριθμός των σελίδων παραμένει 68 και η τιμή 15 δραχμές. Μεγάλη σημασία όμως έχει ότι πλέον πάβει να είναι μηνιαίο και γίνεται εβδομαδιαίο. Κυκλοφορεί κάθε Τρίτη. Η αλλαγή από μηνιαίο σε εβδομαδιαίο προκάλεσε ένα θέμα το οποίο πολύ πιθανόν να μην το είχαν υπολογίσει στην Καμπανά. Καθώς η έκδοση της Marvel παραμένει μηνιαία, στην διάρκεια ενός έτους η Καμπανά κυκλοφορεί 52 τεύχη του The Amazing Spider-Man, ενώ στην Αμερική κυκλοφορούσαν μονάχα 12.
Ναι, μεν το τεύχος 65 περιέχει το The Amazing Spider-Man 158 του 1975, ήταν δηλαδή 7 χρόνια πίσω από την αμερικάνικη έκδοση, καταλήγουν όμως το 1984 και στο τεύχος 166 να κυκλοφορούν το The Amazing Spider-Man 254, το οποίο κυκλοφορεί την ίδια χρονιά στην Αμερική. Έτσι λοιπόν, η καμπανά βρίσκει τη λύση να ξεκινήσει να σπάει την κάθε ιστορία του Amazing Spider-Man σε 2 τεύχη ή να εκδίδει ως πρώτες ιστορίες σε άλλα τεύχη τις πρώτες ιστορίες του Spider-Man από επανεκδόσεις που υπήρχαν στο κόμικ Marvel Tales Volume 2 ή τέλος να μην εκδίδει καθόλου ιστορίες του Spider-Man και να γεμίζει την πρώτη ιστορία του κάθε τεύχους με ιστορίες του Rom ή του Captain America. Πολλοί αναγνώστες του περιοδικού ακόμα και σήμερα πιστεύουν ότι για κάποιο λόγο η καμπανά σε Ελλάς εκείνη την εποχή έχασε τα δικαιώματα του The Amazing Spider-Man από τη Marvel. Κατά τη γνώμη μου, χωρίς να μπορώ να το επιβεβαιώσω, το πρόβλημα ήταν τελείως πρακτικό. Να μην ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε το 1984, όπου η απευθείας επικοινωνία με τη Marvel δεν θα ήταν τόσο εύκολη. Η Marvel από την άλλη δεν είναι μια τέλεια και αλάνθαστη εταιρεία και πολύ πιθανόν να μην ενδιαφερόταν για την ακολουθία των ιστοριών της από μια μικρή εκδοτική εταιρεία σε μια μικρή χώρα στην άλλη άκρη του Ατλαντικού. Επίσης, η καμπανά δεν ήταν καμιά εταιρεία κολοσσός. Μια οικογενειακή επιχείρηση ήταν με ανθρώπους αρκετά πιο μεγάλους από τους αναγνώστες της, με διαφορετική κουλτούρα, ελάχιστη γνώση για τον κόσμο της Marvel, που κάθε εβδομάδα κυκλοφορούσε διάφορα περιοδικά, το περιεχόμενο των οποίων της ερχόταν από το εξωτερικό. Δεν είχαν καμία τρομερή πρωτοπορία για το περιεχόμενο των επόμενων τευχών. Οπότε φανταστείτε τα προβλήματα που θα τους προκύπταν αν μια παραλαβή καθυστερούσε από το ταχυδρομείο ή ήταν λάθος. Το ξέρω ότι αυτή ήταν η κλασική δικαιολογία της εταιρείας προς αναγνώστες, αλλά μετά από τόσα χρόνια ας μην είμαστε καχύποπτοι και ας αναλογιστούμε ότι ναι, μεν δεν ήταν αφελείς για να παραδέχονται όλα τα λάθη τους, αλλά δεν ήταν και τόσο πανούργοι που να θέλουν να κοροϊδεύουν συνέχεια τα παιδιά που με το χατζηλίκι τους αγόραζαν το περιοδικό. Το πρόβλημα των ιστοριών βρίσκει μερική λύση από το τεύχος 247, όπου ως πρώτη ιστορία ξεκινά τον τίτλο The Spectacular Spider-Man από το τεύχος 19 του 1978, ένα Lux με τον τίτλο Marvel Team Up από το τεύχος 98 του 1980. Φυσικά, στις περιπτώσεις που δεν είχε κανένα από τους δύο τίτλους, συνεχίζει να χρησιμοποιεί ιστορίες από το Marvel Tales Volume 2, πολλές από τις οποίες τις είχε και η ίδια επανεκδώσει σε παλιότερα τεύχη. Παρ' όλα αυτά, όταν έχει κάποια καινούρια ιστορία από το The Amazing Spider-Man, την κυκλοφορεί. Καταλαβαίνετε λοιπόν τον μπέρδεμα που δημιουργόταν στο θέμα της χρονικής ακολουθίας των ιστοριών για τους αναγνώστες. Καθώς βρισκόμαστε βαθιά στη δεκαετία του 80, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι όλων των νεανικών περιοδικών της εποχής ήταν οι σελίδες ποικίλης ύλης. Στο τεύχος 263 ανακοινώνει ότι από το επόμενο τεύχος θα υπάρχουν νέες σελίδες με ανέκδοτα, παιχνίδια, ενίγματα, αφίσα και στήλη αλληλογραφίας. Αναμενόμενα, το πρώτο γράμμα που κυκλοφορεί στο επόμενο τεύχος θίγει το θέμα της ασυνέχειας των ιστοριών και η απάντηση του περιοδικού ήταν και αυτή η αναμενόμενη, έρχονται με αυτή τη σειρά από την Αμερική. Οι σελίδες ποικίλης ύλης αποτελούν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι στο χαρακτήρα του περιοδικού, το οποίο πιστεύω ότι αξίζει το δικό του αυτόνομο βίντεο. Γι' αυτό δεν θα τις αναλύσω περισσότερο, απλά θα πω ότι σε αυτές βρίσκουμε σημερινούς ηθοποιούς, ραδιοφωνικούς παραγωγούς και φυσικά ανθρώπους που πλέον δραστηριοποιούνται επαγγελματικά στον χώρο των κόμιξ. Τα υπερηρωικά κόμιξ στην Ελλάδα στο δεύτερο μισό της δεκαετίας του 80 έχουν και πάλι μια ιδιαίτερη άνθηση, οπότε η καμπανά αποφασίζει το 1987 να εκδώσει και δεύτερο περιοδικό με τον ήρωα Spider-Man, αυτή τη φορά σε μηνιαία βάση και με τίτλο Super Spider-Man. Ο τίτλος του περιοδικού είναι εμπνευσμένος από την έκδοση του εβδομαδιαίου Super Spider-Man στην Αγγλία, το οποίο ξεκίνησε ως Spider-Man Comics Weekly το 1973, στο τεύχος 158 γίνεται Super Spider-Man with the Superheroes, στο τεύχος 199 Super Spider-Man and the Titans, στο τεύχος 231 Super Spider-Man and Captain Britain, ώστε να καταλήξει στο τεύχος 254 και μέχρι το τέλος της έκδοσής του σε απλά Super Spider-Man. Τα προβλήματα της ασυνέχειας των εξωφύλων σε σχέση με τις ιστορίες που περιέχονται εσωτερικά σε κάθε τεύχος, όπως και η μέτρια σε πολλές περιπτώσεις κάκιστη μετάφραση, δεν αλλάξαν. Αυτό όμως που άλλαξε ήταν το μέγεθος. Το Super Spider-Man ήταν μεγάλο, 84 σελίδες, και όσο αφορά το χρώμα, όλο έγχρωμο. Επίσης, στα πρώτα τεύχη βλέπουμε κάτι πρωτόγνωρο για την καμπανά, χρησιμοποιεί γραμματοσυρά φτιαγμένη στο χέρι, κάτι το οποίο δυστυχώς δεν θα κρατήσει για πολύ. Η πρώτη ιστορία σε κάθε τεύχος είναι κυρίως από annuals των Amazing, Spectacular, Web of Spider-Man και Marvel Team Up Volume 2. Επίσης, τον Δεκέμβριο της ίδιας χρονιάς, η καμπανά πραγματοποιεί κάτι πρωτοποριακό για τα ελληνικά δεδομένα. Κυκλοφορεί το υπερτεύχος Spider-Man, το οποίο είναι η ελληνική έκδοση του 22ου graphic novel της Marvel, εικονογραφημένο από τον επικό σχεδιαστή ιστοριών τρόμου Bernie Wrightson. Ο Bernie Wrightson είναι ο δημιουργός του Swamp Thing μαζί με τον Len Wein και του χαρακτήρα Destiny του comic Sandman, ίσως ο μοναδικός χαρακτήρας στον κόσμο του Sandman που δεν είναι δημιουργία του Neil Gaiman. Η έκδοση του μικρού Spider-Man και του Super Spider-Man συνεχίζουν κανονικά και η επόμενη μεγάλη αλλαγή συμβαίνει στο τεύχος 400, ίσως λίγο στα πρότυπα των αυθεντικών εκδόσεων, μέσα από τη στήλη αλληλογραφίας, όπου εμφανίζεται ο μυστηριώδης αραχτοπερίεργος ως τον άνθρωπο που απαντά τα γράμματα των αναγνωστών. Το πραγματικό όνομα του αραχτοπερίεργου παραμένει άγνωστο για κάμποσο καιρό.
Αυτός ήταν ο κύριος Πάνος Παχνέλης, ο οποίος ασχολούταν με άλλες εκδόσεις της Καμπανά, κυρίως σχολικά βοηθήματα, και με το που ξεκινά να συμμετέχει στο Spider-Man, η επιρροή του γίνεται άμεσα εμφανής. Τα εξώφυλλα πλέον ταυτίζονται με το αντίστοιχο τεύχος της πρώτης ιστορίας και από το τεύχος 422 το ιστορικό λογότυπο με το Spider-Man μέσα στον κύκλο αλλάζει για πρώτη φορά από τότε που το περιοδικό έγινε μικρό και εβδομαδιαίο. Επίσης, στις πρώτες ιστορίες, με ελάχιστες εξαιρέσεις, έχουμε μόνιμα ιστορίες είτε του Amazing Spider-Man είτε του Spectacular Spider-Man, που ναι, μεν ως τίτλοι έχουν μεγάλη χρονική διαφορά, αλλά τουλάχιστον όταν διαβάζεις ιστορίες του ίδιου τίτλου, η σειρά είναι σταθερή. Στο τεύχος 458 αλλάζει για δεύτερη φορά το λογότυπο. Στα τεύχη 465 και 466 εκδίδει τα Part 2 και Part 5 του Kraven's Last Hand, που αντιστοιχούν στα αντίστοιχα τεύχη 293 και 294 του The Amazing Spider-Man. Το Part 3 θα εκδοθεί μήνες αργότερα στο Super Spider-Man 38, που αντιστοιχεί στο Spectacular Spider-Man 131, ενώ το τελευταίο μέρος της ιστορίας, που αντιστοιχεί στο Spectacular Spider-Man 132, δεν εκδόθηκε ποτέ. Σε ένα βαθμό και με καλή διάθεση, μπορώ να δικαιολογήσω την Καμπανά γιατί δεν κυκλοφόρησε τα parts του Spectacular ανάμεσα στα Amazing, καθώς όπως είπαμε νωρίτερα, τα αντίστοιχα Spectacular Spider-Man που κυκλοφόρησαν εκείνη την εποχή ήταν τουλάχιστον 30 τεύχη πίσω και ίσως δεν θέλαν να μπερδέψουν τη σειρά. Αλλά αυτό τώρα θυμήθηκαν να το τηρήσουν. Για τα Part 1 και Part 4 που εκδόθηκαν στο Web of Spider-Man ούτε κουβέντα, καθώς άλλωστε προς το παρόν το περιοδικό δεν είχε καν τον τίτλο στην ύλη του. Ένα παιδί δηλαδή που δεν είχε πρόσβαση σε αυθεντικές εκδόσεις δεν μπόρεσε ποτέ να διαβάσει ολοκληρωμένη την ιστορία, παρόλο που είχαν γίνει προτάσεις από αναγνώστες μεγαλύτερης ηλικίας να εξεταστεί η προσπάθεια από την Καμπανά για έκδοση όλης της ιστορίας, έστω σε μορφή τόμου και με αυξημένη τιμή. Έχοντας μπει σε μια επική περίοδο για το Amazing Spider-Man, στο τεύχος 480 περιέχει το Amazing Spider-Man 300, την μισή όμως ιστορία, η υπόλοιπη είναι στο επόμενο. Το εξώφυλλο του Amazing Spider-Man 300 χρησιμοποιήθηκε στο τεύχος 483. Το ιδιαίτερο σκίτσο του Todd McFarlane καταφέρει να εντυπωσιάσει ακόμα και μέσα από τις ασπρόμαυρες ή πορτοκαλί σελίδες του περιοδικού και ύστερα από πολλαπλές απαιτήσεις των αναγνωστών στο τεύχος 492 γίνεται η πολυαναμενόμενη ανακοίνωση για τη νέα μορφή του περιοδικού με όλες τις σελίδες έγχρωμες και μεγάλο μέγεθος. Η αλλαγή έρχεται στο τεύχος 494 που ναι μεν είναι εντυπωσιακή, αλλά δυστυχώς ποτέ δεν κατάφερε να γίνει ιδιαίτερα ποιοτική κατά την άποψη πολλών αναγνωστών. Προσωπικά και τότε αλλά και τώρα, σε πολύ μεγαλύτερη ηλικία, δεν με ενοχλούν καθόλου οι ατέλειες, ίσα-ίσα τις βρίσκω ιδιαίτερες και συναρπαστικές. Όσο αφορά το λογότυπο, η Καμπανά επιλέγει να διατηρήσει πλέον αυτό των αυθεντικών εκδόσεων με μοναδική προσπάθεια, αρχικά τουλάχιστον, να αποκρύπτει με ευρηματικούς τρόπους το Spectacular ή το Amazing. Την εποχή εκείνη εκδίδεται και το τελευταίο τεύχος του Super Spider-Man. Μετά την αποχώρηση του Todd McFarlane γνωρίζουμε τον Eric Larsen και την υπέροχη ιστορία Return of the Sinister Six και το ασυναγώνιστο εξώφυλλο στο τεύχος 544 που ευτυχώς δεν γίνεται καμία μετάφραση στα balloons του Venom. Στο τεύχος 548 έχουμε την πρώτη ιστορία που αναλαμβάνει επίσημα τη σχεδίαση του Spider-Man ο επίσης και μέχρι σήμερα και για πάντα λατρεμένος Mark Bagley. Οι ιστορίες όμως για άλλη μια φορά φτάσανε χρονικά αυτές των αυθεντικών εκδόσεων. Ευτυχώς αυτή τη φορά η Καμπανά δεν μας γυρνάει χρόνια πίσω και εισάγει στα τεύχη της την σειρά Web of Spider-Man σε σχέδιο του Alex Avyuk. Υπάρχει ένα μικρό κενό 1,5 μήνα περίπου, όπου εκδίδει ιστορίες του Marvel Tales Volume 2 που περιέχουν ιστορίες του Marvel Team Up που είχαν εκδώσει και παλιότερα, μάλλον τους μπέρδεψαν τα εξώφυλλα του Marvel Tales, για να ξαναγυρίσει το Amazing Spider-Man και στην ιστορία Round Robin, όπου συμμετέχουν ο Punisher, ο Moon Knight, ο Night Thrasher, ο Nova και ο Dark Hawk. Η απογοήτευση είναι τεράστια όμως όταν στο τεύχος 576 κυκλοφορεί το τελευταίο τεύχος που κυκλοφόρησε ποτέ από το Amazing Spider-Man, καθώς μετά από 2 τεύχη θα πραγματοποιούταν η πρώτη πλήρης εμφάνιση του Carnage. Οι ιστορίες γυρνάνε και πάλι σε τεύχη του Web of Spider-Man, τα οποία εκτός από την προσωπική μου λατρεία στον Alex Avyuk δεν έχουν και τίποτα ιδιαίτερες ιστορίες, για να φτάσουμε στο τεύχος 584 όπου ξεκινάει το Name of the Rose. Εκδίδει όμως μονάχα τα 3 πρώτα μέρη της ιστορίας για να το γυρίσει σε Spectacular Spider-Man και να μας συγκλονίσει με τα 3 τελευταία μέρη της εκπληκτικής ιστορίας The Child Within. Πλήρης ανάλυση της ιστορίας έχω πραγματοποιήσει σε προηγούμενο βίντεο που μπορείτε να δείτε επιλέγοντας το link πάνω δεξιά. Το μεγαλύτερο σοκ όμως ήταν την επόμενη Τρίτη όταν όλα τα παιδιά πήγαν στο περίπτερο να αγοράσουν το νέο τεύχος του Spider-Man και αυτό δεν υπήρξε ποτέ. Η Καμπανά, παρόλο που ο κύριος Παχνέλης ήθελε να ενημερώσει τους αναγνώστες, επέλεξε να διακόψει την κυκλοφορία του περιοδικού χωρίς καμία προειδοποίηση. Οι πιθανοί λόγοι διακοπής του περιοδικού είναι 2, ένας επίσημος και ένας αρκετά πιο εντρικαδόρικος, τους οποίους δεν θα αναλύσω εδώ, αλλά θα τους κρατήσω για το βίντεο σχετικό με τις σελίδες ποικίλης ύλης. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι.
και φυσικά αν θέλετε αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις. Το περιοδικό Spider-Man στα 15 χρόνια κυκλοφορίας δεν κατάφερε μονάχα να γνωρίσει σε αγόρια και κορίτσια που πλέον είναι γονείς ή παππούδες και γιαγιάδες την πολυτάραχη ιστορία του Peter Parker διάρκειας 30 ετών, αλλά και πληθώρα άλλων βασικών ηρώων του κόσμου της Marvel. Μέσα από τις δεύτερες και τρίτες ιστορίες του περιοδικού γνώρισαμε πολύ καλά τον Captain America, τον Hulk ή Hulk, για να μην παραπονιούνται κάποιοι, τον Rom, τους Micronauts, τον Iron Man, τους Avengers και φυσικά τον Daredevil. Μου έχει δημιουργηθεί η εντύπωση ότι κάποια τεύχη των αυθεντικών τίτλων, ειδικά με συμμετοχή χαρακτήρων από το περιοδικό X-Men, δεν φτάσανε ποτέ στην καμπανά για να τα εκδώσει, καθώς το ίδιο παρατήρησα σε πολύ συγκεκριμένα τεύχη και τον The Incredible Hulk και Captain America. Ίσως ήταν θέμα δικαιωμάτων, μιας και την ίδια εποχή κυκλοφορούσε στη χώρα μας και το περιοδικό X-Men από τη Mammoth Comics. Κλείνοντας, θα ήθελα να σημειώσω ότι αυτά τα περιοδικά αποτελούν επανεκδόσεις και όπως είπα πολλές φορές, τα εξώφυλλά τους δεν αντιστοιχούν στα αντίστοιχα αυθεντικά. Οπότε δεν θα πρέπει να θεωρούμε ότι η τιμή πώλησής τους θα αντιστοιχεί στην αυξημένη τιμή των αντίστοιχων πρωτότυπων. Επίσης, τα περισσότερα από αυτά εσωτερικά είναι βανδαλισμένα από τις άπειρες αναγνώσεις και πολλές φορές χρωματισμένα με στυλό, στην προσπάθεια των μικρών αναγνωστών να χρωματίσουν τις ασπρόμαυρες σελίδες. Οπότε, αν κάποιος θέλει να παίξει το παιχνίδι της πώλησης συλλεκτικών τεύχων, θα πρέπει να δεχτεί και την οποιαδήποτε απέτηση του αγοραστή να ελέγξει εσωτερικά το τεύχος και να υπολογίσει οποιαδήποτε μείωση στην τιμή του ζητηθεί λόγω φθορών. Οποιαδήποτε τεχνική επέμβαση στο τεύχος για την βελτίωση της κατάστασής του αποτελεί παραποίηση. Θα πρέπει να αναφέρεται και ανάλογα με την έκτασή της επηρεάζει αντίστοιχα και την τιμή του. Η συναισθηματική αξία που μπορεί να έχει το οποιοδήποτε περιοδικό για εσάς μην επιτρέπεστε να γίνει μέσω εκμετάλλευσης.